Αυτή είναι η πρώτη ομιλία που κάνουμε, είναι ουσιαστικά η εισαγωγική ομιλία και είναι αφιερωμένη στο βαθύτερο νόημα της Αρκαδίας και του αρκαδισμού. Ουσιαστικά όλη η παρουσίαση δεν είναι παρά μία απάντηση στην ερώτηση τι συμβολίζει και τι εκφράζει η ιδέα της Αρκαδίας, που τόσο πολύ την έχουν εξυμνήσει οι ιδέες και συγγραφείς, όπως τα Μενγκέντε, όπως τα Μουσίλερ, τις έχουν αφιερώσει πίνακες πολύ γνωστοί ζωγράφοι, όπως τα Μαπουσέλ, το Κοτσίνο, και έγραψαν για αυτήν μουσικοσυνθέτες όπως ήταν ο Σκαρλάτη, ο Χέντελ, ο Κοέλ και πολλοί άλλοι. Στους επόμενους μήνες, γιατί αυτή είναι μια σειρά από 32 ομιλίες, κάθε εβδομάδα διαφορετική, και θα πάει μέχρι τον Ιούλιο, θα μιλήσουμε λοιπόν και για την ιστορία του αρκαδισμού και για τη Βασίλισσα Χριστίνα της Σουηδίας και για την ίδρυση και εξέλιξη της Αρκαδικής Ακαδημίας, αλλά και για τους διαφόρους τρόπους που επέτρεψε το αρκαδικό ιδεώδες στον παγκόσμιο πολιτισμό στο 18ο και στο 19ο αιώνα. Θα αναφερθούμε επίσης στο μεταφυσικό και στο εσωτερικό νόημα της αρκαδικής ιδέας, αλλά και στη διάσταση του αρκαδισμού στην πολιτική, στην προσωπική ανάπτυξη, στον περιβαλλοντισμό, αλλά και στις κοινωνικές αλλαγές που οραματιζόμαστε. Πριν απ' όλα, αυτό που θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε είναι ότι ο αρκαδισμός και η Αρκαδία δεν είναι απλά μια γεωγραφική περιοχή της Πελοποννήσου. Άρα ο αρκαδισμός δεν είναι μια κίνηση που έχει πολιτιστικό χαρακτήρα. Δεν είναι κάτι που ενδιαφέρει μόνο αυτούς που γεννήθηκαν στην Αρκαδία. Η Αρκαδία δεν είναι απλά μια γεωγραφική, ένα κομμάτι της Ελλάδας, που έχει συγκεκριμένους μύθους, ιστορία και λογογραφία. Και αυτό μπορείτε να το καταλάβετε καλύτερα, γιατί το ισχύει και για άλλα μέτρα. Όταν λέμε Αθήνα, για παράδειγμα, δεν εννοούμε απλά την Αττική και την Αθήνα με τα κτίρια της, ούτε με την ιστορία της. Σε επίπεδο ιδεών η Αθήνα σημαίνει άμεση δημοκρατία, σημαίνει ελευθερία απέναντι σε κάθε βαρβαρική ευθερεσία. Η Αθήνα φέρνει στο μυαλό του θέατρο, την τραγωδία, του Παρθενώνα και την ομορφιά κλασικής τέχνης. Παρόμοια και η Σπάρτη. Όταν λέμε Σπάρτη, μιλάμε για ένα σύμβολο αυτοθυσίας, μητριαρχικών καταβολών, πειθαρχίας και αγάπης για την πατρίδα. Το ίδιο λοιπόν και η Αρκαδία, ήδη από την εποχή των Ρωμαίων ποιητών, γιατί όταν θα μιλήσουμε για την ιστορία του αρκαδικού ιδεώδες, θα δείτε ότι ουσιαστικά ξεκινάει από τους Ρωμαίους ποιητές, από τον Οβίδιο, από τον Βιργίλιο και τον Έλληνα Θεόφραστο, και κατόπιν ξαναρχίζει από το 1500 και μετά και κατακτά όλη την Ευρώπη. Εκτός από τις ομιλίες, κατά τη διάρκεια του χρόνου για τον κύκλο, θα υπάρξουν μια σειρά από σεμινάρια, εκδρομές και άλλες είδους εκδηλώσεις, τις οποίες θα μιλήσουμε κατά τη διάρκεια αυτών των εβδομάδων. Ουσιαστικά η Αρκαδία αντιπροσωπεύει την αγρότητα, την ευαισθησία, τη δικαιοσύνη, την απλότητα, την επιστροφή στην ουσία και τη χαρά της ζωής. Ο αρκαδισμός έχει μια οικονομική εμβέλεια και είναι γνωστός εδώ και τουλάχιστον 4 αιώνες σε όλη την Ευρώπη. Ουσιαστικά η Αρκαδία είναι ένα εσωτερικό κομμάτι, μια ηθική όσο και αισθητική κληρονομιά. Είναι το μονοπάτι, εμείς το λέμε ότι είναι το μονοπάτι της δύναμης, της αγάπης, της σοφίας. Αυτό είναι το τριπλό μονοπάτι της Αρκαδίας. Δύναμη, αγάπη, σοφία. Αν πάρετε τα αρχικά των τριών λέξεων, θα δείτε ότι τα αρχικά τους είναι ΔΑΣ, βάση, που ουσιαστικά ήταν ο Ιερός Πυρσός της Αναγέννησης, ο Ιερός Πυρσός που είχε η Άρτεμις σαν ψυχοπόπος όταν οδηγούσε τις ψυχές προς το φως.